Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live μαζί παρέα, 2ωρο, που χαίρομαι πάρα πολύ φυσικά όταν είσαι εκεί και χαίρομαι πολύ όταν βλέπεις και τα βίντεο μου σε αυτό το κανάλι που ανεβαίνουν κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε σήμερα, παιδιά, ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο θέμα θα βγει σήμερα. Όπα. Κάτι τελειώνει εδώ, κάτι ολοκληρώνεται. Λίγο με την ανασφάλειά σας πρέπει να προσέξετε. Για να δούμε. Κρίση, κάρτα της κρίσης. Μάλιστα, εδώ είναι μια κάρτα η οποία δείχνει ότι υπάρχει κρίση στη ζωή σας σε ένα θέμα. Βέβαια εδώ δείχνει στην οικογένεια, στη σχέση ή και στις σχέσεις γενικότερα. Μπορεί να έχετε κάποια θέματα με μέλη της οικογένειάς σας, αλλά εμείς το άνοιγμά μας, επειδή το κάνουμε ερωτικό, δείχνει μια κρίση, περνάτε με τον σύντροφο, με τη σύντροφο ή τον σύντροφο που σας ενδιαφέρει. Για το παρελθόν βγαίνει ο πύργος, για το τώρα βγαίνουν τα 5 ξύφη και για το μέλλον βγαίνουν οι 8 ράφθη. Έτσι λοιπόν, στο παρελθόν σας αυτή η σχέση καταστράφηκε, γι' αυτό και μας βγάζει την κρίση, καταστράφηκε κάτω από περίεργες συνθήκες, ίσως και τελείως ξαφνικά για εσάς. Στο τώρα υπάρχει μία αμφισβήτηση, κάποιος εδώ σας παρακολουθεί ή τον παρακολουθείτε, εγώ νομίζω ότι παρακολουθιέστε και οι δύο. Προσπαθείτε να καταλάβετε για ποιο λόγο υπήρχε η προδοσία, να το πω έτσι. Και ίσως ψάχνετε. Και επίσης βλέπουμε κάτι εδώ, ότι μπαίνετε ίσως κάποιες φορές και σαν τον κλέφτη στο ίδιο σας το σπίτι για να ανακαλύψετε πράγματα. Στο αμέσο μέλλον με τους 8 ραβδούς, εκεί που κάπου υπάρχουν διλήμματα και κάποιος δεν ξέρει κατά ποια μεριά να πάει, δείχνει ότι θα πάρει αποφάσεις και ξαφνικά θα αρχίσει επικοινωνίες από το πουθενά, παίρνοντας βέβαια το δρόμο της επιστροφής, αλλά αυτό θα γίνει ξαφνικά. Για να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Για να δούμε τι θα δούμε. Ναι, η υπότης πεντάκτηνων, ένας υπότης ο οποίος καθυστέρησε αρκετά, θέλει να έρθει πίσω. Τώρα βλέπουμε πιο γρήγορες κινήσεις με το άλογο, το βλέπουμε σε μια κίνηση να τρέχει. Ο υπότης των πεντάκτηνων είναι ο φύλακας άγγελός μας, είναι μια προστασία που έχουμε. Εδώ δείχνει ότι περιμένεις αρκετό καιρό ή το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι στα ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, εγώ, καιρό, ζώδιο, οροσκόπος, σελήνη, και κάνει επιτέλους μια κίνηση, όπως είπαμε πριν, με τους 8 ράβδους, ξαφνική και γρήγορη από το πουθενά, αλλά αυτό το άτομο είναι ένα άτομο που δεν αλλάζει εύκολα αποφάσεις. Δεν παίρνει εύκολα αποφάσεις. Υπεραναλύει πάρα πολύ το τι θέλει να κάνει, κατά ποια μεριά θέλει να πάει. Εσύ από την άλλη εδώ δείχνεις τελείως διαφορετική, δείχνεις ή διαφορετικός, ότι θέλεις να κινηθούν τα πράγματα γρήγορα, θέλεις να ξεκαθαρίσουν. Εδώ για εσάς που βλέπετε, οι περισσότεροι εδώ έχετε διαζύγιο, λέει, επάνω σας, ή με αυτόν τον άνθρωπο τέλος πάντων είστε σε μια τέτοια εξέλιξη να μιλάτε για διαζύγιο. Από τον υπότη των πεντάκτηνων πάμε στο βασιλιά πεντάκτηνων. Άρα δείχνει εδώ ότι κάπως η κατάσταση δείχνει να οριμάζει στο άτομο που μας ενδιαφέρει όλο και περισσότερο, στο να κάνει μια κίνηση σταθερότητας και μια κίνηση για να γίνει γονιός, σωστός, πατέρας δηλαδή, σύζυγος, σύντροφος, τέλειος. Ο βασιλιάς των πεντάκτηνων είναι ένας τύπος ο οποίος προσφέρει σταθερότητα. Επίσης εδώ λίγο τα έχει βάλει και με το μυαλό σου αυτός ο άνθρωπος, λίγο προσπαθούσε να σε μπερδέψει. Εσύ πανέξυπνο άτομο εδώ, όλα τα καταλάβαινες, αλλά προσπαθούσε να σε βγάλει
κάπως ότι φταίει σε όλα, κάπου προσπαθούσες να εξηγήσεις κάποια θέματα τα οποία τα καταλάβαινες, δεν... Σε μπέρδευε λίγο αυτό το άτομο. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε. 3 ράβδι. Προσπαθεί και θα βρει λύσεις για το μέλλον σας. Εδώ θα σου ανοίξει μία πόρτα, θα σου πει αυτό και αυτό. Κάνω μακροχρόνια σχέδια για μας τους δύο. Θέλω να βρούμε λύση. Για να δούμε. Και τέλος πάντων να ευωδώσει πια αυτή η σχέση και να πάρεις κάτι καλό, γιατί κάτι έχεις κάνει εδώ καλό που ήρθε η ώρα να πάρεις την επιστροφή, δηλαδή να θερήσεις και εσύ τους κόπους από τη δουλειά που έχεις βάλει για αυτή την σχέση. Μάλιστα. Τι άλλο μας λες? Ο κλέφτης, μάλιστα, 7 ξύφη. Ναι, αλλά πώς να έρθει αφού τρέπεται, τα 7 ξύφη. Επίσης, επειδή τα έχει κάνει λίγο μαντάρα στη ζωή του αυτό το άτομο. Ξέρεις, έχει ένα φόβο. 2 κάρτες που μας μιλούν για φόβο στη σειρά. Βγαίνει συχνά αυτό, να σου πω την αλήθεια, ότι αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει φοβάται. Εκεί που βρίσκεται προφανώς υπάρχει και ένα άλλο άτομο εδώ που φοβάται και τις κινήσεις που θα κάνει το άλλο άτομο όταν αυτός θέλει ή αυτή να φύγει από εκεί. Γιατί εδώ δεν είστε μαζί, υπάρχει ένα άλλο άτομο στη ζωή αυτού του ατόμου που καραδοκεί, να το πω έτσι, δηλαδή το κοιτάζει, τον παρακολουθεί και είναι σαν να τον περιμένει στη γωνία ότι θα φύγει και το φοβάται αυτό το άτομο ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Μην κάνει τις κινήσεις που θα κάνει. Καλά είπα εγώ ότι εσείς που ακούτε οι περισσότεροι έχετε γάμο επάνω σας. Καλά και να μην έχετε δεν πειράζει, αλλά λέμε τώρα ότι υπάρχει μια τέτοια ενέργεια εδώ. Κοίταξε τώρα, με τον κλέφτη και τον ιεροφάντη δείχνει ότι δεν μπορεί να σας κάνει άλλο κακό ο εχθρός, να το πω έτσι. Εσείς έχετε πάρει ένα είδος προστασίας, 2 κάρτες που το λένε αυτό. Και το ξέρετε τώρα πια, ότι νιώθετε ίσως πιο προστατευμένοι στο τώρα εσείς, δηλαδή κάπως έχετε εξελιχθεί. Ακόλουθος πεντάκτηνων, μάλιστα, τι κάνει ο ακόλουθος πεντάκτηνων? Κάνει σχέδια, 2 κάρτες, 3 ράβδι και ακόλουθος πεντάκτηνων, είναι σχέδια, σχεδιάζει λοιπόν. Είναι μία κάρτα που μας δείχνει ότι αυτό το άτομο βρίσκεται σε μία στασιμότητα, αλλά θα αρχίσει να κινείται αμέσως μετά την απόφαση που θα πάρει. Στο να φτάσει όμως στο σημείο να κάνει σχέδια, σημαίνει ότι έχει ξεκινήσει ήδη η σκέψη να αλλάζει. Τα σχέδια βέβαια πάλι θα σου πω ότι έχουν μια σταθερότητα. Και η δικαίωση, είχαμε βγάλει την κάρτα της κρίσης και τώρα της δικαίωσης, δηλαδή ότι στο παρελθόν και μέχρι και σήμερα ήταν σαν να κρίνεται η ιστορία σας από ανώτερες δυνάμεις, από το σύμπαν, αν μπορείτε τελικά ή αν πήρατε το μάθημά σας για να μπορέσετε να καταφέρετε να είστε μαζί. Μια δικαίωση. Κάποιοι, θυμάστε που είπα ότι κάποιοι πάτε για διαζύγιο, μπορεί να είναι και η δικαίωσή σας αυτό. Για κάποιους, έτσι. Να θέλετε το διαζύγιο και επιτέλους να το πάρετε, ένα διαζύγιο που το σκέφτεστε εδώ και καιρό. Κάποιοι μιλάω, έτσι, 1-2 άτομα, 10 όσοι είστε. Να δικαιωθείτε σύμφωνα με τα σχέδια που πάτε, να αφήσετε το γάμο και κάποιοι που ήσασταν χωρισμένοι και έχετε διαζύγιο επάνω σας, έρχεται μια δικαίωση στο τι όμως τώρα, στο να αποκαταστήσετε τη λογική σας, τη δική σας λογική, ότι αυτά που λέγατε δεν τα λέγατε από το μυαλό σας, υπήρχε μια βάση που κάποιοι θέλανε να μην σας... κάποιοι θέλανε να σας τρελάνουν, να πιστέψετε ότι δεν είναι αυτό που νομίζετε. 2 κύπελα, αναζωπήρωση λοιπόν μιας χαμένης αγάπης. Έχουμε μια αγάπη εδώ που αρχίζει και αναθερμαίνεται. Τα 2 κύπελα είναι μια κάρτα που μας μιλάει για το παρελθόν. Βρίσκεστε σε μια φάση που έχετε και οι δύο ακριβώς την ίδια συχνότητα τώρα. Είστε ακριβώς στο ίδιο σημείο, δηλαδή να σκέφτεστε την επανασύνθεση και οι δυο σας. Ο ένας για τον άλλον. Και αυτό μια δικαίωση είναι. Τα 2 κύπελα είναι και αδερφή ψυχή, δίδυμη φλόγα.
Εδώ βλέπω ότι εσείς περιμένετε τώρα πια, έχετε ενθουσιαστεί τόσο πολύ που κάνετε κάποιες πράξεις, κάποιες κινήσεις για σαν να περιμένετε αυτό το άτομο. Παράδειγμα, μπορεί να καθαρίζετε το σπίτι σας, να φτιάχνετε πράγματα επάνω σας, να ντύνεστε διαφορετικά, να κάνετε κάποιες προσπάθειες να αλλάξετε πράγματα μέσα στο χώρο σας. 3 ξύφη. Από τα 7 ξύφη στα 3 ξύφη δείχνει για πολλούς ότι δεν έχετε ακόμα θεραπεύσει ένα κομμάτι θυμού μέσα σας. Αυτό είναι πρόβλημα για να γίνει επανασύνδεση. Πρέπει να το θεραπεύσετε. Πώς θεραπεύουμε κάποιον? Συγχωρώντας τον. Μα θα μου πεις έκανε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Ναι, αλλά τώρα μιλάμε για επανασύνδεση, άρα πρέπει κατά κάποιον τρόπο να βρούμε λόγους για να συγχωρέσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Έχετε θυμό, τον οποίο προσπαθείτε να κρύψετε από τους άλλους. Και αυτό κακό. Δεν πρέπει να κρατάς μέσα σου κανένα τέτοιο βαρύ συναίσθημα, γιατί λειτουργεί εναντίον σου στην ουσία, δηλητηριάζει τα κύτταρά σου και αυτά αντιδρούν. Σε κάνουν λυπημένο, δυστυχισμένο. Τα κύτταρά μας πρέπει να τα αναζωογονούμε. Όχι μόνο με το νερό, αλλά και με την καλή σκέψη, με τη θετική σκέψη. Οπότε, αν έχεις κάποιον θυμό μέσα σου ή ζήτησε κάποια βοήθεια για να το βγάλεις, άμα δεν μπορείς μόνη, ίσως η βοήθεια να είναι κάποιος πνευματικός για κάποιους ή κάποιος ψυχολόγος για κάποιους άλλους, αλλά πρέπει να λειτουργήσει αυτό, γιατί τα 3 ξύφη δείχνουν μία κάρτα που είναι σαν να έχετε πει στον εαυτό σας, όχι εγώ θα ανταποδώσω εδώ πέρα αυτό που έχει συμβεί. Έχω πονέσει πάρα πολύ από αυτόν τον άνθρωπο και θα σκάσω άμα δεν το κάνω, άμα δεν φέρω μία αντίδραση πάνω σε αυτό. Αυτό είναι όμως λάθος. Τέλος πάντων, για να δούμε τι άλλο βγαίνει. Ναι, 9 ξύφη, νιώθει τύψεις ο άνθρωπος αυτός. 7 ξύφη, 3 ξύφη, 9 ξύφη. Νιώθει τύψεις, νιώθει ενοχές για όλα αυτά που έχει κάνει, άρα κάπως αλλάζει, έχει αλλάξει. Μιλάμε για σταθερότητα, μιλάμε για το βασιλιά των πεντάκτηνων, ότι θέλει να σου δώσει τα καλύτερα. Άρα, βλέποντας τις κάρτες και αφού τις πιστεύουμε κιόλας, θα πιστέψουμε σε αυτή την αλλαγή. Ναι, ήταν κλέφτης στο παρελθόν, έκανε πράγματα τα οποία είναι ασυγχώρητα ναι μεν κατά κάποιο τρόπο, αλλά εδώ είναι και η δύναμή σου. Να μάθεις να συγχωρείς, είναι μάθημα κι αυτό. Τέλος πάντων, 9 ξύφη, σκέφτεται το κεφάλι του ανθρώπου αυτού έχει γίνει κουρκούτι που λέμε, έχει ζαλιστεί. Ψάχνει να βρει λύσεις, οι σκέψεις του είναι συγκεκριμένες. Θεωρεί ότι εκεί που βρίσκεται δεν μπορεί να ελευθερωθεί κατά κάποιον τρόπο ή το θεωρούσε μέχρι τώρα ότι δεν μπορούσε να φύγει από εκεί που βρίσκεται. Να τον έπνιγαν χίλιοι δυο λόγοι. Μην ξεχνάς ότι εδώ είπαμε ότι κάποιος τον παρακολουθεί. Άρα υπάρχει ένα άτομο γύρω από αυτό το τύπο ή την τύπισσα που ξέρεις τώρα, εδώ γίνεται λίγο χαμούλη στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Παρακολουθεί ο ένας τον άλλο, της παρακολουθήσεως γίνεται. Όμως τα 9 ξύφη είναι μία κάρτα, στην οποία λέω ότι αυτό το άτομο κάνει και αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Δηλαδή, είναι σαν να λέει ότι εγώ άμα θα πάω στην Ελένη, η Ελένη δεν θα με δεχτεί, θα είναι πάρα πολύ ψυχρή απέναντί μου. Αν θα βάλει τη λογική κάτω θα έχει 1.000.000 λόγους για να μην μου δώσει την ευκαιρία. Άρα πού βασίζεται όλο τώρα το άνοιγμα? Στην καλή σου θέληση. Γιατί άμα πάμε με την ενέργεια ότι με το δίκαιο ή με τη λογική, όχι με το δίκαιο, με τη λογική, δεν θα βγάλουμε άκρη, με τη λογική το χάσαμε. Θα μου πεις τώρα δεν πρέπει να κάνουμε κάτι με λογική. Στο παρελθόν το δεχόμουν αυτό το άτομο και φέρθηκα ανώρημα για τη ζωή μου. Ναι, εγώ μιλάω για τη λογική που έχει να κάνει μόνο με την καλοσύνη, τίποτα άλλο. Λοιπόν, άρα κάνει αυτό το άτομο άσχημες σκέψεις, προσπαθεί να βρει λύσεις. Το σημαντικό σου λέω είναι αυτό, δες λίγο διαγώνια. Έχει 3 κάρτες που το λέει αυτό. Προσπαθώ να βρω λύσεις, προσπαθώ να δω τι θα κάνω, προσπαθώ να βρω λύσεις. 3 κάρτες. Κατάλαβες? Και εσύ που ξέρεις την περίπτωσή σου, μπορεί τώρα που το ακούς να υπάρχει μια δικαιολογία για σένα για το πώς, ότι πρέπει να βρει λύση αλλά είναι δύσκολο.
6 κύπελα επανασύνδεση, δεύτερη κάρτα που μας μιλάει για επανασύνδεση. Μικρότερης ηλικίας ένας από τους δύο εδώ, καλά θα μου πεις ένας από τους δύο μικρότερης θα είναι, αλλά τα περισσότερα, εδώ αναφέρομαι περισσότερο στα αγόρια να είναι μικρότερης ηλικίας. Να γνωρίζεστε από παιδιά κάποιοι άλλοι. Επίσης τα 6 κύπελα είναι σχεδόν ίδια κάρτα με τα 2 κύπελα, δηλαδή ότι αυτό το χρονικό διάστημα γυρίζει το μυαλό και των δυο σας στο παρελθόν. Επίσης λέει εδώ ότι υπήρχε μια νοημότητα και από τους δυο σας. Κάτι άλλο, ότι ήσασταν φίλοι και έγινε σχέση ερωτική μετά και κάπως δεν μπορούσατε να το διαχειριστείτε. Και γι' αυτό να νιώθετε και τόσες τύψεις ότι χάλασε μια τόσο καλή φιλία ή να νιώθετε τύψεις που δεν εκμεταλλευτήκατε την καλή σκέψη, δηλαδή ότι ξέρατε ο ένας τον άλλον και επειδή το ξέρατε τα κουσούρια που είχε ο ένας ή ο άλλος δεν τα προσέξατε εκείνο το χρονικό διάστημα. Γενικά έχει να κάνει το άνοιγμα πάρα πολύ με το μυαλό. Εκεί παίχτηκαν πολλά. Βασίλισσα Ξυφών, Βασιλιάς Ξυφών, ένα ζευγάρι τέλειο, όμως προς το τι. Ένα ζευγάρι τέλειο στο ότι κοιτάζει την καριέρα του και οι δυο, άρα κάποιοι κοιτούσατε την καριέρα σας σαν πρώτη φάση. Δεύτερον, μπορεί να φοράτε και οι δύο στολή, να είστε καθηγητές, να ασχολείστε με νομίσματα, να είστε εκπαιδευτικοί, να εκπαιδεύετε κάτι δηλαδή, κάποια παιδιά ίσως. Πολύ έντονα βγαίνουν οι μαθηματικοί εδώ, να είσαι καθηγητής μαθηματικός, γιατί είπαμε έχει να κάνει και με το μυαλό. Αλλά εδώ επίσης κυνηγάτε και οι δυο το όνειρο, το να είστε σε μια υψηλή θέση εργασίας. Τέλος πάντων, ο Βασιλιάς Ξυφών είπαμε ότι δίπλα στα 6 κύπελα τι μας έκανε στο παρελθόν, μας δηλώσε το εξής. Εγώ δεν είμαι διαθέσιμος τώρα. Και εκεί παγώσατε, γιατί πρέπει να το είπε με ένα σκληρό τρόπο. Και υπήρχε μια παγωμάρα. Δεν είχατε επικοινωνία καθόλου. Μπορεί και εσείς από τα νεύρα σας να σταματήσατε την επικοινωνία, αλλά περισσότερο δείχνει ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει το έκανε αυτό. Και με την κάρτα των εραστών, δηλαδή πάμε από την αδερφή ψυχή, πάμε στη δίδυμη φλόγα, είστε εσείς, είναι γραμμένο να πω, στο να είστε μαζί. Όσα εμπόδια και να έχετε, ό,τι και να συμβαίνει στη ζωή σας, είναι γραμμένο να είστε μαζί. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι και γραμμένο και ευλογημένο από το σύμπαν στο να τα καταφέρετε, μέσα όμως από πάρα πολλά εμπόδια, τρομερά εμπόδια θα έλεγα. Όταν υπάρχει ο κλέφτης, σημαίνει ότι φτάνατε πάντα σε ένα σημείο και δεν μπορούσατε να πιείτε νερό. Άρα εδώ υπήρχαν πολύ σοβαρές καταστάσεις για την κάθε σχέση που είχε να κάνει με το μυαλό, με τον κόσμο, με την κοινωνία, με την αδικία πάρα πολύ, αλλαγές ξαφνικές που τώρα πάλι ξαφνικά θα αλλάξουν τα πράγματα αλλά προς το καλό. Για πάμε να κάνουμε μερικές ερωτήσεις εδώ. Είπαμε ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει κάνει ένα είδος στρατηγικής τώρα. Σκέφτεται ποιο δρόμο να πάρω, τι να κάνω, πώς να έρθω. Σχεδιάζει. Το μυαλό είναι, σου είπα, χάλια όμως, δηλαδή φοβάται πάρα πολύ. Λοιπόν, φοβάται μία γυναίκα που... Αυτή η γυναίκα δείχνει ότι, ρε παιδί μου, τον ελέγχει αυτόν τον άνθρωπο με κάτι οικονομικό να πω. Ναι, θα σου έλεγα με κάτι οικονομικό ότι τον ελέγχει, γιατί δείχνει ότι μπορεί να είναι η αδερφή του, έτσι, δεν είναι απαραίτητο να είναι ερωτικό, μπορεί να είναι οικογένεια. Δεν είναι μητέρα όμως εδώ, είναι μια γυναίκα ή λίγο μεγαλύτερη από εσάς ή σαν εσάς τέλος πάντων, η οποία έχει τα ενία στα χέρια της πάνω όμως στο οικονομικό κομμάτι. Και επειδή βγαίνει ο Βασιλιάς Πεντάκτηνων, αυτό το χρήμα το αγαπάει πάρα πολύ. Βλέπεις, κρατάει το νόμισμα στα χέρια του, άρα υπήρχε μία ένωση εδώ πάνω σε χρήματα. Δική τους δουλειά είχανε, στη δουλειά του τι το γνώρισε. Τι να σου πω κι εγώ τώρα. Πάντως υπήρχε
μία τέτοια κατάσταση εδώ πέρα. Αυτοί βγάζαν τα, πώς το πω, μάλλον θα σου το πω κάπως αλλιώς. Εδώ το φίδι, ο εχθρός μας δηλαδή, επειδή έχει να κάνει με χρήματα, δεν ήθελε να χάσει μία θέση, ένα ποσό. Αν παράδειγμα είναι ένα πρόσωπο που συνεργαζόταν αυτός ή αυτή και χωρίζανε, εδώ θα χανότανε ποσά. Μάλιστα, οκ. Πάμε, με ενδιαφέρει πάρα πολύ να βάλω πάνω στον κλέφτη κάρτα να δω τι βγαίνει. Ποιος είναι ο κλέφτης και τι ρόλο έπαιξε. Ο κλέφτης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δείχνει σκληρός, ψυχρός. Είναι ένας άνθρωπος που έχει ένα νόμο δικό του και έχει μια δική του σκέψη χωρίς να έχει ίχνος συναισθήματος, καλού συναισθήματος. Είναι ένας κλέφτης που κόβει με σκληρό τρόπο τα πάντα που δεν τον ενδιαφέρουν εκείνη τη στιγμή, αρκεί να πετύχει το αξίωμα, την αξία που θεωρεί ο ίδιος η ίδια για τον εαυτό του, έτσι. Είναι ένα άτομο το οποίο κοιτάζει υπεροπτικά τους υπόλοιπους, δηλαδή θεωρεί, όπως σου είπα, ότι έχει περισσότερο μυαλό, πιο έξυπνο μυαλό. Βλέπεις, όταν βγάλαμε τον Βασιλιά Ξυφών, μπορεί να σου είπα ότι μπορεί να φοράτε στολή εσείς οι δύο. Όχι απαραίτητα όλοι, αλλά βγαίνει έντονο αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ για έναν γάμο. Ποιος είναι ο παντρεμένος και αν τέλος πάντων τι θα γίνει με αυτό το γάμο. Έχετε όνειρα εσείς για να παντρευτείτε. Κάνετε όνειρα να παντρευτείτε ή κάνετε όνειρα στο να γυρίσει ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει στο γάμο, ακόμη και αν φτάσατε πολύ κοντά στο διαζύγιο ή αν πήρατε ακόμη και διαζύγιο. Κοιτάτε λοιπόν την εξέλιξη, έχετε προσδοκίες να δείτε μπροστά σας τι θα γίνει με το άλλο άτομο. Περιμένετε και κοιτάτε. Περιμένετε και να μάθετε τι θα γίνει με το άτομο που έχει στη ζωή του αυτός. Επίσης εσείς νιώθετε, και έτσι είναι στα χαρτιά, ότι δεν έχει επικοινωνία μαζί σας και ότι κάτι έχει μείνει στη μέση και αυτό θέλετε να δικαιωθείτε απέναντι εσείς σε αυτήν τη γυναίκα. Η τύχη σας λοιπόν λέει ότι είναι με το μέρος σας και στα δύο κύπελα επάνω πέφτει κάρτα που μας λέει ότι αυτό το άτομο ήταν ένα πάρα πολύ λάθος καρμικό στη ζωή αυτού του ατόμου. Δηλαδή λειτουργήσε, έβαλε ένα άλλο άτομο, πολύ λάθος, καμία σχέση. Δηλαδή ούτε και ο ίδιος ή η ίδια κατάλαβε για ποιο λόγο το έκανε. Με το Βασιλιά Πεντάκτηνον είπαμε ότι θέλει να σου φέρει σταθερότητα, να τη δικαίωση. Η σταθερότητα είναι η δικαίωση. Αν φτάσατε σε φάση που να έχετε δικαστήρια, κάποιοι, εδώ έχετε μία δικαίωση επίσης. Και αυτή η δικαίωση θα έχει να κάνει πραγματικά ότι θα μπουν τα πράγματα σε μία σειρά. Στην επανασύνδεση επάνω βγαίνει, άσχημα νέα βγαίνουν εδώ, δηλαδή μαθαίνετε εδώ και πάρα πολύ καιρό κάποια άσχημα νέα και ίσως να μην το πιστεύετε κιόλας, γιατί μπορεί να περιμένετε να γίνει επανασύνδεση, την άλλη όμως αυτά που βλέπετε για αυτό το πρόσωπο εδώ, το τρίτο πρόσωπο να το πω έτσι, σας στεναχωρούν και δεν μπορείτε να δείτε εσείς στη φάση που είστε τώρα πώς θα γίνει η επανασύνδεση, λόγω αυτών που βλέπετε ή που ακούτε. Πάνω σας πέφτει πάλι δικαίωση, η κάρτα της δικαιοσύνης. Όλο το άνοιγμα μιλάει για δικαίωση. Άρα ο τίτλος μπορεί να είναι δικαίωση μέσα από απολύσεις που θα έρθουν για το μέλλον. Κάπως έτσι. 3 ράβδοι είπαμε είναι το ταξίδι του μέλλοντος. Κάνε μακροχρόνια σχέδια λέμε εδώ πέρα, έτσι. Άνοιξε ένα καινούριο κύκλο και κάνε μακροχρόνια σχέδια. Κάνε ταξίδια με το μυαλό σου. Θα γίνουν εδώ και ταξίδια και μεταφορικά και κανονικά ταξίδια. Κάποιος επίσης έρχεται από κάπου μακριά για να κάνετε ένα μέλλον, ένα κοινό μέλλον μαζί και φυσικά δεν είναι άλλος από τον Βασιλιά Ξυφών, από το απόλυτο τέρι σου εδώ πέρα.
Νιώθει τύψεις είπαμε, έτσι. Κοίταξε, βασιλιάς ξυφών και να νιώθει τύψεις πραγματικά είναι δύσκολη θέση του. Πάλι μας μιλά στην ίδια θέση, στην ίδια σειρά, για μια δικαιοσύνη τώρα που εσύ διακαώς ήθελες από το παρελθόν και ήσουν θυμωμένη γι' αυτό, όμως βλέπεις ότι τώρα πια ο δικαστής είναι όρθιος, που σημαίνει ότι ήρθε η ώρα να πάρθουν οι αποφάσεις τελεσίδικα. Σου λέει ότι το σύμπαν τι λέει τώρα, ότι εγώ δεν θα ξανασχοληθώ μαζί σας. Σας προσπαθώ να σας βάλω μυαλό τόσο καιρό με πύργους που σας έχω δώσει, δηλαδή με κάποιες καταστροφές που σας έκανε για να ξυπνήσετε και οι δύο, και είναι μια τελεσίδικη απόφαση από το σύμπαν αυτή η δικαίωση. Αν δεν την τηρήσετε, δεν έχετε άλλη ευκαιρία. Πάνω στο βασιλιά Ξυφών βγαίνει ότι αυτό το άτομο, τι σου είπα εγώ, ότι κοίταζε την καριέρα του στο παρελθόν. Τα χρήματα που είχε να κάνει με μία άλλη γυναίκα και την καριέρα του. Συγγνώμη. Με τον υπότιτλο πεντάκτηνον είπαμε ότι είναι λίγο καθυστερημένος αυτός ο υπότης, ότι έρχεται με μεγάλη καθυστέρηση και στο παρελθόν έκανε ανώριμα πράγματα, αλλά τώρα έρχεται με μία αγνότητα ενός παιδιού, έρχεται με μία αγνή καρδιά, αγνή ψυχή. Επίσης αν έχετε παιδί ή παιδιά με αυτό το άτομο θα χαρούν πάρα πολύ, που είναι και το λογικό. Πάμε να δούμε στα 8 πεντάκτηνα, είναι η κάρτα που λέει ότι πραγματικά είχατε βάλει κάποιους σπόρους εδώ και γι' αυτό και περιμένετε, δηλαδή έχει κάποια θεμέλια αυτή η σχέση, παρόλο που έτριξαν αυτά τα θεμέλια, παρόλο που γκρεμίστηκε ένα σπίτι από πάνω ή μία σχέση, μπορεί να ξαναχτιστούν κάποια, μα υπάρχουν κάποια θεμέλια, κάτι μπορούμε να ξανακάνουμε. Η βάση σημασία έχει να υπάρχει και εδώ δείχνει ότι υπάρχει μία βάση για εσάς και ήρθε η ώρα να πάρετε κάτι καλό σύμφωνα με αυτά που έχετε φυτέψει, σύμφωνα με τη βάση. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Βγαίνετε εσείς. Ή θα σας βοηθήσει μία πάρα πολύ καλή φίλη σας, γυναίκα, είναι πάντως η μητέρα, φίλη σας, πολύ καλή κοντά σας για εσάς.